5 πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε για ένα νοσοκομιακό πρόγραμμα. Πρώτον, όριο κάλυψης. Είναι το μέγιστο ποσό που μπορεί να δαπανίσει η ασφαλιστική για μια νοσηλεία, όπως είναι για παράδειγμα 50.000 ευρώ, 500.000 ευρώ, 1,5 εκατομμύριο. Δεύτερον, απαλλαγή. Είναι ουσιαστικά η συμμετοχή ή όχι του κάθε ασφαλισμένου σε μια νοσηλεία του. Κάποια προγράμματα καλύπτουν από το πρώτο ευρώ, για κάποια άλλα υπάρχουν απαλλαγές και συμμετοχή. Τρίτον, εξαιρέσεις. Κάθε ασφαλιστήριο συμβόλαιο δεν καλύπτει κάποια πράγματα. Μια περίπτωση, για παράδειγμα, είναι η συμμετοχή σε επικίνδυνα σπορ. Τέταρτον, αναμονές. Είναι ουσιαστικά το χρονικό διάστημα για το οποίο δεν μπορούμε να καλυφθούμε αν εισαχθούμε στο νοσοκομείο, π.χ. για ένα χειρουργείο κύλης ή για ένα αρνητικό διάφραγμα. Πέμπτον, δωμάτιο ή αλλιώς θέση νοσηλείας. Είναι το πρώτο στοιχείο που πρέπει να γνωρίζουμε σε περίπτωση που γίνει εισαγωγή στο νοσοκομείο. Και bonus, για να υπάρξει ένα καλό ασφαλιστικό πρόγραμμα, θα πρέπει να υπάρξει και ένας καλός ασφαλιστικός σύμβουλος δίπλα σας, 24 ώρες το 24ωρο. Για να σας καθοδηγεί ανά πάσα στιγμή. Μπορείτε να μας βρείτε στη σελίδα μας στο Facebook, στο Instagram, να μας ακούσετε στο Spotify και στο κανάλι μας στο YouTube. Ήταν η Μαρία Πόθου. Ήταν ο Σάκης Ευθύμερος. Είμαστε η Premium Ασφάλιση. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά!